Κάτσε, κάτι ποιος είχα είναι δω. αυτός? Κάτι είχα βρει. Κάτσε, ποιος μου μιλάει? Το Τέμ, εσύ μου μιλάς? Εντάξει, το έχω συνηθίσει να μου μιλάει. Ποιος είναι αυτός πάλι? Το Τέμ, σκάσε. Γιατί γελάει το Τέμ, κύριε σου Χριστέ. Πού έχω μπλέξει. Πολύ παράξενος είναι. Τέλος πάντων, το αγνώ. What? Τι είναι? Τι βρήκες? Τι είναι αυτό? Τι βρήκες? Τι βρήκες? Το Τέμ, σκάσε. Γιατί να σκάσω? Το Τέμ σε βαράνε. Τέλος πάντων, διάβασα. Σε παρακαλώ φίλε μου, αγαπημένε, Νικολάκη μου, ήρθε η μεγάλη μέρα που δεν το περίμενα. Ήρθε ο ίδιος ο εχθρός μου, ο κλέφτης, και με σκότωσε. Σε παρακαλώ, εύχομαι να τον βάλεις στη φυλακή και να τον ή την θυμίσεις εσύ ότι το έκανες για μένα. Αντίο, Steve 2. What the fuck, τι γίνεται, τι λέει αυτό το βιβλίο? Πολύ ωραία τα Ο λες. κλέφτης, ο Steve 2. Το Τέμ, θα σε παρατήσω, πάει στο διάλογο. Παράτα με. Κι εγώ θέλω την ησυχία μου. Θες την ησυχία σου? Έχει χάρη που άμα σπάσεις εσύ θα αποκαλυφθώ. Ας το διάλογο, αλλιώς σας έσπαγα. Να μην υπήρχες πλέον. Ναι, σίγουρα. Σκάσε τότε. Στο τέλος θα πεθάνω και θα σπάσει. Έτσι θα πάω στο σπίτι και να το σπάσω γιατί με έχει σπάσει τα νεύρα. Αυτοκτονώ! Τι ημέρα Τελικά την βάψαμε. Αυτό ήταν... Μισό λεπτό. Να δούμε. Αυτό, παιδιά, όπως καταλάβατε, ήταν το τέλος μου. Τώρα ο Steve 2, ο οποίος σκότωσα στο προηγούμενο βίντεο, κάλεσε το μεγάλο μου εχθρό που έλεγε. Και τώρα την έχω βάψει για τα καλά. Ήρθε η ώρα να πολεμήσουμε τον εχθρό.